Μάκη! Σώσε με, Μάκη. Σώσε. Λέγε πόσα. Δεν πρόκειται περί χρημάτων. Μη κρύφτα τώρα να τα βλέπω. Καράζεσαι. Ταράζομαι, Μάκη. Ναι. Κοντεύω να τρελαθώ. Κοντεύεις γιατί εγώ νόμιζα ότι έχεις σαντάρει. Είναι πιθανό να τέτοια στιγμή που μιλάμε εδώ να έχω τρελαθεί, να έχω το ακαταλόγιστο και να μην το ξέρω. Αν συμβαίνει όμως αυτό πρέπει να μου το πεις. Πρέπει να το ξέρω. Κανείς δεν το ξέρει αυτό. Εγώ πρέπει να το ξέρω, υπάρχει σοβαρός λόγος. Ποιος λόγος. Έλα να σου πει. Λέγε. Αν έχεις το ακαταλόγιστο, μέχρι φόνο μπορεί να κάνεις και να μην πας φυλακή. Σιγά βρε ακάλυπτε, σιγά τα αίματα έγινες και μοσταγής. Εσύ ρε Μάκη, τι θα κάνεις αν έπιανες την αλήκη με το μέμα να μιλάς στο Ρένο. Εγώ τίποτα. Ας την αλήκη. Αν έπιανες τη Ρένο. Πάλι τίποτα. Έξω από το χορό οι μοντέρνοι είστε. Άμα σου τρώσουν τα κέρατα εκεί να σε δω, να δω τι θα κάνεις. Σταμάτα ρε παιδάκι, τι σου έκανε η Ελίκη με το μέμο. Τίποτα, εγώ πάτησα το μέμο. Πού το πάτησε στο λαιμό. Στο κουμπί. Και αυτός τι έκανε. Πήρε το τηλέφωνο του Ρένο. Και η Αλίκη πού ήταν εκείνη. Είχε φύγει. Ήσασταν οι δυο σας. Μόνος μου. Και ο μέμος που ήταν. Ποιος με. Τώρα δεν μου είπες ότι ήταν ο μέμος εκεί. Ποιο μέμο ρε, σου λέω ότι την έπιασα στα πράσα με το Ρένο. Σταμάτα και θα τρελαθούμε. Κατάλαβα. Α, Συγγνωμία. σώσε με. Συγγνωμία. Σώσε με. Αυτό είναι. Μέχρι να πάω θα τηλεφωνήσω. Τι είναι αυτό ρε. Ψυχίατρος είναι φίλος, δεν σου πάρει και πολλά. Εντάξει ρε Μάκη. Ευχαριστώ ρε Μάκη. Καλύτερος μου φίλος, ευχαριστώ ρε. Σε νομότησες με την αλήκη για να με τρελάνε. Εγώ σου λέω την έπιασα στα πράσα με το Ρένο και εσύ με στέλνεις σε ψυχίατρο. Ναι, αλλά μου παρεφάνεις και για ποιο μέμο. Ποιο μέμο μωρέ, το μέμο σου λέω, όχι ο μέμο, το μέμο, πάτησα το μέμο, τη μνήμη. Το όχι, δεν το πιστεύω. Κρακ, πήρε το τηλέφωνο του Ρένου. Άρα το τελευταίο τηλεφώνημα που έκανε η Αλίκη πριν φύγει από το σπίτι, σε ποιον το έκανε ρε. Στο Ρένο. Σωστά. Άρα δηλαδή τα πράσα ήταν το τηλέφωνο. Μπράβο. Να.